Όταν το κλασικό εξελίσσεται με βελτιωμένη φορητότητα και διευρυμένο σύνολο χαρακτηριστικών με πληθώρα επαγγελματικών λειτουργιών συμπεριλαμβανομένης της αυτόματης εστίασης υψηλής ταχύτητας, με σχεδίαση αποκλειστικά για μηχανές χωρίς καθρέφτη, ο Sigma Art 2470 2,8 DGDN2 είναι εδώ. Και είμαι ο Γιάννης Γκουτζουρής με το περιοδικό φωτογράφος, παρέα για άλλη μια φορά με τη Sigma. Ο 2470 f2,8 DGDN2 έχει εξελιχθεί σημαντικά από το προηγούμενο μοντέλο, ενσωματώνοντας τις πιο προηγμένες τεχνολογίες που διαθέτει η Sigma από το σχεδιασμό μέχρι την παραγωγή. Σε σύγκριση με τον προηγούμενο, η Sigma έχει βελτιώσει την ισχύ ανάλυσης σε όλο το εύρος του zoom, προσθέτοντας επίσης λειτουργικές βελτιώσεις, όπως αυτή του δακτυλίου διαφράγματος και αυτόματης εστίασης υψηλής ταχύτητας με έναν επανασχεδιασμένο κινητήρα AF-HLA. High Response Linear Actuator. Ο φακός είναι περίπου 7% μικρότερος και 10% ελαφρύτερος. Αυτός ο 2470 f2,8 Art είναι ένα ευέλικτο και υψηλής απόδοσης εργαλείο που θα βοηθήσει τους φωτογράφους να ξεκλειδώσουν τις δημιουργικές τους δυνατότητες. Ο φακός έχει υψηλή ευκρίνεια σε ολόκληρη την εικόνα από το μέγιστο διάφραγμα, ακόμη και σε κάμερες υπερυψηλής ανάλυσης. Εστιάζοντας στη βελτίωση της απόδοσης, η φωτεινότητα του f2,8 παράγει ένα μεγάλο, όμορφο εφέ μποκέ και επιτρέπει στους χρήστες να βιώσουν τη δύναμη ενός εμβληματικού φακού σε όλους τους τύπους οπτικής έκφρασης. Σε συνδυασμό με την προηγμένη δυνατότητα close-up και την επιτυχή μείωση σε flare και ghosting, ο φακός έχει σχεδιαστεί για να ελαχιστοποιεί το focus breathing, παρέχοντας ιδανικές εικόνες σε κάθε περίσταση. Ο οπτικός σχεδιασμός του φακού περιλαμβάνει 6 γυάλινα στοιχεία FLD, 2 γυάλινα στοιχεία SLD και 5 ασφαιρικά στοιχεία φακού για την πλήρη καταστολή διαφόρων εκτροπών σε ολόκληρο το εύρος zoom. Ειδικότερα η έξαρση του οβελιαίου κόμματος, στην καθομιλουμένη το φαινόμενο flare, ελέγχεται άριστα, επιτυχάνοντας υψηλή ανάλυση μέχρι και την περιφέρεια της εικόνας, διορθώνοντας επίσης αποτελεσματικά τις πλευρικές χρωματικές εκτροπές. Ο φακός έχει εξαιρετική ικανότητα κοντινής λήψης με ελάχιστη απόσταση εστίασης 17 cm και μέγιστη αναλογία μεγένθησης 1:2,7. Παρά τη μείωση του μεγέθους και τα πρόσθετα χαρακτηριστικά, ο φακός διατηρεί τη διάσημη εξαιρετική ποιότητα κατασκευής της Sigma με την ασυμβίβαστη στιβαρή κατασκευή που αναμένεται από ένα επαγγελματικό φωτογραφικό εργαλείο. Ενώ ο αριθμός των στοιχείων φακού που χρησιμοποιούνται στην κατασκευή του είναι ίδιος με αυτόν του προηγούμενου μοντέλου, το συνολικό μήκος έχει μειωθεί λόγω προηγμένης οπτικής σχεδίασης. Επιπλέον, ο πιο αποτελεσματικός μηχανικός σχεδιασμός έχει οδηγήσει σε ένα εξαιρετικά φορητό σώμα φακού με μέγιστη διάμετρο 87,8 mm, μήκος 120,2 mm και βάρος 745 γραμμάρια. Ο φακός είναι εξοπλισμένος με δακτύλιο διαφράγματος, καθώς και διακόπτη κλικ δακτυλίου διαφράγματος, αλλά και διακόπτη κλειδώματος δακτυλίου διαφράγματος. Είναι επίσης εξοπλισμένος με 2 προγραμματιζόμενα κουμπιά AFL, στα οποία μπορεί να εκχωρηθεί μια σειρά λειτουργιών μέσω του μενού σε συμβατές με αυτή τη δυνατότητα κάμερας. Το δεύτερο κουμπί έχει τοποθετηθεί στο επάνω μέρος για να διευκολύνει τη λειτουργία του όταν η κάμερα στρέφεται σε κατακόρυφο προσανατολισμό. Εκτός από μια δομή ανθεκτική στη σκόνη και το πιτσίλισμα, το μπροστινό στοιχείο του φακού διαθέτει μια αποθητική επίστρωση νερού και λαδιού, επιτρέποντας στους χρήστες να φωτογραφίζουν χωρίς ανησυχίες ακόμη και στα πιο ιδιαίτερα εξωτερικά περιβάλλοντα. Ο φακός είναι εξοπλισμένος με διακόπτη κλειδώματος zoom που κλειδώνει στο ευρυγόνιο άκρο, εμποδίζοντας έτσι την ακούσια επέκταση. Το κλείδωμα μπορεί να απελευθερωθεί όχι μόνο από το διακόπτη, αλλά και μέσω ελαφριάς πίεσης της λειτουργίας zoom, καθώς επιτρέπει με αυτόν τον τρόπο ευέλιξία στο χειρισμό κατά τη λήψη. Εκτός των άλλων, παρέχεται και πάλι HUD σε σχήμα πετάλου με μηχανισμό ασφάλισης. Ανακεφαλαιώνοντας και καθώς ολοκληρώνεται η παρουσίασή του, να θυμίσω ότι αποτελείται από 19 στοιχεία σε 15 ομάδες. 6 FLD, 2 SLD, 5 ασφαιρικά στοιχεία. Έχει γωνία θέασης στον τηλεφακό 84,1 μοίρες και στο ευρυγόνιο 34,3 μοίρες.
11 λεπίδες διαφράγματος, που σημαίνει ένα εξαιρετικά στρογγυλευμένο διάφραγμα με ελάχιστη τιμή F22 και ελάχιστη απόσταση εστίασης 17 στο ευρυγόνιο, 34 στο τηλεφακό. Σαντιμέτρ φυσικά. Ο μέγιστος λόγος μεγένθησης είναι 1/2,7 στο ευρυγόνιο και 1,4 στο τηλεφακό, ενώ το μέγεθος του φίλτρου είναι στα 82 mm. Είμαι ο Γιάννης Γκουτζουρής, παρέα με έναν ακόμα εξελιγμένο φακό από τη Sigma και φυσικά φιλοξενούμενος στο περιοδικό Φωτογράφος. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε.